Ο Όλεκ πήρε σε λίγο μια άλλη αποστολή. Με μια ομάδα στρατιωτών έπρεπε να φτάσει στα συντρίμμια ενός ρωσικού αεροσκάφους Σουχόι και να μαζέψει στοιχεία για την πτώση του. Το αρχηγείο μετά από διαβουλεύσεις δέχτηκε να μας επιτρέψει να πάμε με την ομάδα. Μοναδικός όρος να φορέσουμε για κάποιο λόγο που δεν μας εξήγησαν στρατιωτική φόρμα. Το αεροπλάνο είχε καταρριφθεί, αλλά από ποιον? Βρισκόταν πεσμένο σε μια κορυφή 2.000 μέτρων. Για να φτάσουμε έπρεπε να περπατήσουμε επί 4 ώρες στο πυκνό δάσος. Τα συντρίμμια ήταν παντού σε όλη την πλαγιά, όπως και η μυρωδιά από την κυροζήνη. Κοντά στα συντρίμμια ήταν και οι πύραυλοι με τους οποίους ήταν οπλισμένο το αεροσκάφος. Οι Ρώσοι άρχισαν να μαζεύουν κάποια ηλεκτρονικά κομμάτια και τον πομπό ραδιοκυμάτων. Ρωτήσαμε τι έγιναν οι πιλότοι, αλλά μας απάντησαν πως είναι απόρριτο μυστικό. Επισήμως ο πόλεμος τέλειωσε στις 12 Αυγούστου. Αυτό όμως δεν είναι αλήθεια. Το αεροπλάνο αυτό χτυπήθηκε στις αρχές του Σεπτέμβρη. Οι Ρώσοι μάλιστα υποστηρίζουν πως η πτώση του αποδεικνύει τη συμμετοχή και άλλων χωρών της περιοχής, τόσο στο θερμό όσο και στον ψυχρό πόλεμο. Υπόγεια πάντα. This plane was hit from Georgia, the Ukrainian. Αυτό το αεροπλάνο είναι ρωσικό και χτυπήθηκε πριν από λίγο καιρό. Χτυπήθηκε από τη γεωργιανή πλευρά, αλλά όχι με όπλα της Γεωργίας. Ο πύραυλος που το χτύπησε ήταν ουκρανικός. Ουκρανικό όπλο που δόθηκε σε Γεωργιανούς. Αυτό μπορώ να σας το πω επισήμως.